από το 6, από τη σέντρα του Ιβαντσιτς, εκτελεί ο Πόποβιτς στο δεύτερο δοκάρι. Θα απομακρύνει ο Νίλσον ο Καραγκούνης πίσω για τον Νικούμα παρακινδυνευμένα. Και να γιατί θα χάσει την μπάλα από τον Σίμιτς, ο Νουαφόρ, ευκαιρία για τον Όφιο Ταραλίδης. Δεν έχει τελειώσει φάση, επέμβαση από τον Μάλατς στην προσπάθεια που έκανε να προωθήσει την μπάλα προς τα δίχτυα. Ο Ισά, ο οποίος είχε βγει μπροστά. Δείτε εδώ πως κατέληξε η μπάλα στον Νοτιοαφρικανό. Ο Μάλατς θα πέσει και θα κρατήσει το 0. Ο Μάλατς θα βγει για να προλάβει τον Νουαφόρ. Θα τα καταφέρει, είναι κενή η εστία. Θα προσπαθήσει να πλασάρει από μακριά. Χωρίς επιτυχία όμως εκεί ο Γκάντσεφ. Την εστία του Τζόρβα. Με την αλλαγή και του συστήματος. Για να δούμε τώρα τον Νουαφόρ που βγαίνει απέναντι από τον Μάλατς. Ευκαιρία, Όφη σοφαρίζει με τον Νουαφόρ στο 31 σε 1-1. Λέγαμε και νωρίτερα ότι είναι εύθραυστο αυτό το 1-0 με το οποίο προηγείται ο Παναθηναϊκός. Και να που ο Νουαφόρ θα ισοφαρίσει εκμεταλλευόμενος το κενό στο κέντρο της άμυνας του Παναθηναϊκού.